Μία εθελοντική αιμοδοσία του Πολιτιστικού Κέντρου Αμφιλοχίας είναι σε εξέλιξη. Σήμερα γιορτάζουμε τα 30 χρόνια της εθελοντικής μας αιμοδοσίας 1993-2023. Σήμερα για μας είναι μια γιορτή. Η εθελοντική αιμοδοσία είναι κατάθεση ψυχής, αγάπης και αλληλεγγύης. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους εθελοντές αιμοδότες μας που ήρθαν σήμερα να αιμοδοτήσουν. Σήμερα μαζί μας είναι ο υπεύθυνος της αιμοδοσίας Αγρινίου, κύριος Γιώργος Τριαντάφυλλος. Να ευχαριστήσουμε το προσωπικό του νοσοκομείου Αγρινίου, τη γιατρό μας και όλους τους ανθρώπους που βοηθάνε για να γίνει η εθελοντική αιμοδοσία μας μια πολύ όμορφη γιορτή, μια πολύ όμορφη ημέρα. Πριν 30 χρόνια, για την ακρίβεια, το 1993, ξεκίνησε μια πολύ όμορφη προσπάθεια από το πολιτιστικό μας κέντρο, η εθελοντική αιμοδοσία, με στόχο και σκοπό το κοινό καλό. Να ευχαριστήσουμε όλους τους εθελοντές αιμοδότες και προπάντων τη νέα γενιά, η οποία είναι το φυτόριο, που θα μπορούσα να πω, των αιμοδοτών, και οι οποίοι ήταν συμπαραστάτες μας, συνοδοιπόροι σε αυτή την ανιδιοτελή προσπάθεια. Με το αίμα τους έδωσαν ζωή. Ας ελπίσουμε αυτό να κρατήσει άλλα 30 χρόνια και ακόμα περισσότερο για το κοινό καλό. Η σημερινή μέρα είναι μέρα γιορτής, είναι μέρα χαράς, είναι μέρα αισιοδοξίας για περισσότερες αιμοδοσίες, γιατί το αίμα, όπως ξέρετε, τεχνικά δεν παρασκευάζεται, αλλά δωρίζεται. Ευχαριστούμε τους εθελοντές αιμοδότες που ήταν πιστοί πάλι στο ραντεβού εθελοντισμού και έδωσαν την ψυχή τους και λίγο αίμα για όσους το χρειάζονται. Να ευχαριστήσουμε τη Χαρά Αρκουμάνη. Είναι η σημερινή μας χορηγός της εκδήλωσης που έχουμε με το Πολιτιστικό Κέντρο Αμφιλοχίας, της αιμοδοσίας μας. Της ευχόμαστε καλές δουλειές. Σήμερα δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, αλλά μας έγραψε κάποια λόγια που είναι σαν να είναι εδώ μαζί μας. Κυρία Σελμά. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να συμμετέχω με το δικό μου τρόπο στη σημερινή εκδήλωση. Είναι μεγάλη μου χαρά να υποστηρίζω τόσο σημαντικές δράσεις. Ευχαριστώ και εγώ από την πλευρά μου που είναι σήμερα εδώ και δείχνουν το μεγαλείο της ψυχής τους, δίνοντας κάτι τόσο πολύτιμο, το αίμα τους. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ και καλές δουλειές. Ευχαριστούμε.